Σοφία ορθή. Δεύτε προσκυνήσομαι και προσπέσομαι Χριστό, σώσον ημάς Ιε Θεού, ο εναγής αμαστός, σάβοντας η Αλληλούια. Εικόνη όμορφε
δέσποτα. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νικαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εις πολλά έτη δέσποτα, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε ηλάστητε τις αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρεσον τας ανομίας ημίν, Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών εν εκέν του ονόματός σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουράνο και επί της γης των άρτων ημών των επιούσιων, δώσε μην σήμερον και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και ημείς αφίεμεν τις οφελέτες ημών, και μη εις εν έγκυση ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ως των Αποστόλων πρωτόκλητος και του κορυφαίου αυταδελφός, το δεσπότη των όλων Ανδρέα οικέτευε, ειρήνη τικουμένη δωρήσαστε, και τες ψυχές ημών το μέγα έλεος. Την πανεφημονή φίλης του υμνήσομεν, Εκατερίναν την Θείαν και πολιούκον Σύναν, την βοήθειαν ημών και αντίληψη, ότι εφήμωσε λαμπρός τους κομψούς των ασεβών του πνεύματος τη δύναμη, και νυνος μάρτης τευθύσα ετήτε πάση το μέγα έλεος. Χριστό οικολούθησας Βαρθολομαί σοφέ, και τούτου Απόστολος και υπηρέτης σαφώς εκκριμάτισας, όθεν της ευσεβίας, κατασπήρας των λόγων, σύμμορφος ανεδείχθης των παθών του Κυρίου, ο πρέσβευε δεόμεθα υπέρ των ψυχών ημών. Ο υψωθήσεν τον σταυρό εκουσίως, τι επωνύμος σου και η πολιτεία, τους ικτήρμους σου δώρισε, Χριστέ ο Θεός, εφρανών εν τη δύναμη σου, τους πιστούς βασιλίσιμων, νίκας χορηγών αυτής, κατά των
ταχύαν έχει ένδυση, όπλων ειρήνης αήτητον τρόπεων. Ελέησον ημάς ο Θεός, κατά το μέγα ελαιός σου δεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετι δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου και Πατριάρχου ημών Βαρθολομαίου. Again, we pray for our Archbishop and Ecumenical Patriarch Bartholomew. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα Συ Χριστέ ο Θεός, η ελπίσιμον δόξα Συ. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Δέσποτα Άγιε ευλόγησον. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών,
τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας Αυτού Μητρός, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, του Αγίου Ενδόξου και Πανεφήμου Αποστόλου Ανδρέου του Πρωτοκλήτου και της Αγίας Ενδόξου Μάρτυρος Σοφίας και των τριών θυγατέρων αυτής πίστεως, αγάπης και ελπίδος, ον και τη μνήμην επιτελούμεν και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Διευχών του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Χριστέ ο Θεός, ελεήσον και σώσον ημάς. Αμήν. Παναγιώτατε Πάτερ και Δέσποτα, Σεβασμιότατε Αρχιεπίσκοπε Αμερικής Κύριε Ελπιδοφόρε, Σεβασμιότατη Μητροπολίτα Λαοδικίας Κύριε Θεοδόρητε και Μητροπολίτα Ηλιβρίας Κύριε Μάξιμε, Σεβασμιότατη Μητροπολίτε, μέλη της Ιεράς Επαρχιακής Συνόδου, Your Eminences, Your Graces, Reverend Fathers, Very Reverend Archimandrite Aetios, Grand Ecclesiarch of the Ecumenical Patriarchate, Reverend Father, First Counselor and Representative of Cardinal Christopher Pierre, Your Excellency Bishop Michael of the Catholic Diocese of Arlington, Your Excellency Council Michael Skopelitis, and Your Excellency Chancellor of Cyprus, Archon Grand Actuarios Dr. Anthony Liberakis, and all the Archons of the Ecumenical Patriarchate, esteemed members of the Metropolitan Council and members Philoptochos Society of the Sacred Metropolis of New Jersey, esteemed Parish Council members of the Parish of St. Catherine, devoted faithful of the Sacred Metropolis of New Jersey, ένων και δοξολογίαν και εγκάρδιον ευχαριστίαν αναπέμπομαι προς τον Εντριάδη Θεό, επί τη χαρμοσύνο ταύτη και λαμπρά συνάξη, εκ της καθημάς Ανατολής και εκ της βασιλευούσης πόλεως του Μεγάλου Κωνσταντίνου, ή και εντάφθα εις τη μεγάλη χώρα της Αμερικής, ο προσκυνητός ημών αυθέντης και δεσπότης, ο Αρχιεπίσκοπος Κωνσταντινουπόλεως, Νέας Ρώμης και Οικουμενικός Πατριάρχης, Κύριος Βαρθολομαίος. Ανθοστολίζεται και λαμπροφορεί η τοπική μας Εκκλησία, επί τη ευσήμωτα αυτή ημέρα και μετακοδόνων ιδιαλάλων, λιβανωτών, καπνού, μύρων, πασχαλινών και ύμνων δοξαστικών σύμπας ο ευλογημένος λαός, εξαρχόντων του Σεβασμιωτάτου Αρχιεπισκόπου μας Κυρίου Ελπιδοφόρου, των Σεβασμίων Ιεραρχών της Επαρχιακής Ιεράς Συνόδου, των Ευαβών Κληρικών και των ευγενών αρχόντων, υποδέχεται με τα βαθία συγκινήσεως και χαράς μεγάλης τον Πατριάρχη του Ευσεβούς ημών γένους, εις των ιερών και σεβάσμιων του των ναών της Ιεράς Μητροπόλεως Νέας Ιερσέης, των αφιερωμένων στην Αγία Μεγαλομάρτυρα Εκατερίνα. Εις τον ενθρονιστήριον λόγο σας, Παναγιώτατε Πάτερ και Δέσποτα, είπατε μεταξύ των άλλων σπουδαίων: «Παραλαμβάνομαι από τον χειρόν του μακαριστού και μεγάλου εν Πατριάρχες Δημητρίου του Πρώτου, το Σταυρόν Ανδρέου του Πρωτοκλήτου, η συνέχιση της ανόδου εις το κρανίουν τόπον, η συσταύρωση ημών εν Κυρίω και τι αυτός είναι σταυρωμένη Εκκλησία, η συντήρηση του φωτός της Αναστάσεως, έκτοτε θυσιαστικός, χάριν του Θεού και του πλησίον, λιτανεύεται τούτων των τίμιων και ζωπιών σταυρών, εις των τετραπέρατων κόσμων αγγέλων της εν σκότη και σκιά θανάτου καθημένης, ότι ιδού γάρ ήλθια του σταυρού χαρά εν όλο το κόσμο». Today, we welcome to this sacred metropolis and eparchy of the sacred and historic ecumenical throne, the successor of St. Andrew, the first called apostle, a patriarch who has the apostle's same courageous spirit, as we stretch our gaze and deepest respect towards to the person of your all holiness, in an all sea of the brilliant feats that your holiness has accomplished
by the help of the grace of God in the course of your long and fruitful tenure as Patriarch, we loudly confess and boldly proclaim, behold the right spiritual leader who steers the ship of our ruling and suffering Mother Church of Constantinople, who has been adorned by our Almighty Lord with many spiritual gifts and has offered himself and his tireless efforts on behalf of our Orthodox Church in our people, has visited us from the city of cities, Constantinople. Ιδού επεσκέψατο ημάς, ο Γενάρχης Πατριάρχης, ο κλείζων μεταναστασίμου ήθους, των πυρίκαυστων οικουμενικών θρόνων της οδύνης των αλαλήτων στεναγμών, των θρήνων, των θρύλων και της ενδόξου ιστορίας της Ρωμιοσύνης. Behold, we have been visited by the Ecumenical Patriarch, the first throne of the one holy Catholic and Apostolic Orthodox Church, who has endured much and accomplished great things to secure the unity of the Orthodox churches and unsaleable canonical rights and sacrifice privileges of the Mother Church of Constantinople. Not only our Holy Orthodox Church, but also all the nations of the world recognize your all holiness as Ecumenical Patriarch, who shows concern for Mother Nature and the nature environment, and have rightly earned the title of the Green Patriarch. Today, Your Holiness, allow me also to recognize your efforts in promoting stability and peace throughout the whole world by offering another fitting title, the Patriarch of Love and Peace. Ιδού επεσκέψατο ημάς εν ταύτα εν τη Δύση, ο εξ Ανατολών φωτόμορφος και φωτοαυγής Πατριάρχης, ο φέρον το ανέσπερον αναστάσιμο φως, εκ του αηλαμπούς βαναρίου και διακρατών εκείθεν, άσβεστον την ακίμητον κανδύλα της αμομήτου ημών πίστεως και του ευσεβούς ημών γένους. Ιδού επεσκέψατο ημάς, ο υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου αγωνιών, ο υπέρ της των πάντων εν Χριστώ το Κυρίο και Θεό ημών ενώσεως εργαζόμενος, ο υπέρ του φυσικού περιβάλλοντος αγωνιζόμενος, ο την ορθόδοξον ημών πίστην εις τα πέρατα του κόσμου αποκαλύπτων και περί της εν ημίν ελπίδος διακηρύττων, ο ταπεινός και αγέροχος, ο τολμηρός και γαλήνιος, ο οικείος και μεγαλοπρεπής, ο επιθρόνου υψηλού ιστάμενος και ως γονάτων κλεινόντων, το Κυρίο προσευχόμενος, ο το κόσμο διατρέχον και εις ουρανούς ατενίζων, ο τον Θεό των πατέρων ημών, μόνον προσκυνών και των ισχυρών του κόσμου τούτων, με τα παρησίας αντιτατώμενος, ο Μέγας Οικουμενικός Πατριάρχης Βαρθολομαίος ο πρώτος. With our soul and mind, with our hearts and lips, Your Holiness, we thank our Lord God and Savior Jesus Christ, that in this time of increasing secularization of the folly of the world, He has given us a Patriarch that is spiritual, wise, dynamic, and strong, who steers the ship of the first throne church of Christ with such bravery and spiritual understanding, and offer God and offer our gratitude to our Holiness, our Patriarch, who always look upon our faithful and devout spiritual children here in America with paternal care and concern. From the bottom of our hearts, we thank you, Your Holiness. And that during this new apostolic patriarchal visit to the United States of America, you saw fit to include in your schedule of God Save Eparchy, the Sacred Metropolis of New Jersey, and this historic Church of St. Catherine in Falls Church, Virginia. This sacred church in the great achievement of the faith, labors, and sacrifice of the Greek Ομογένεια. Εξόχως όμως ευχαριστούμεν κέντρου ψυχής, διότι η μήτηρη μόνη εκκλησία της Κωνσταντινούπολεως, με ρήμνη της ημετέρας, Θεοτάτης Παναγιώτητος, εδωρήσα το εν έτη 2003 εις ταύτην τη μεγάλην επαρχία αυτής των συνταγμάτιων, το οποίο διασφαλίζει την συνοδική, κανονική και ακίμαντον λειτουργία
της Εκκλησίας ημών υπό την κρατεάν σκέπην του Οικουμενικού ημών θρόνου. Κατά την εμφαναρία σύναξη της Ορθοδόξου καθημένων το έτος 2014 ετονίσατε εις την προσφώνησή σας, Παναγιώτατε, δια των συνοδικών θεσμών της Ορθοδόξου ημών Εκκλησίας τα εξής. Βασική προϋπόθεση για να πείσουμε τον κόσμο να αποτελεί πρώτη στα πάντων η δική μας εσωτερική ενότηση. Είναι θλιβερόν και επικίνδυνο δια το κύρος της Ορθοδόξου Εκκλησίας το να εμφανιζόμεθα πολλάκις έναντι των εκτός αυτής διηρημένοι και αντιδικούντες. Έχομεν και διδάσκομεν την τελειωτέραν εκκλησιολογίαν, αλλά αρνούμεθα ενίοτε να την εφαρμόσομεν. Οι πατριαρχικοί ούτοι λόγοι συνέχουν την καρδίαν ημών και αποτελούν γνήσιων εκκλησιαστικών οδηγών διόλους μας. The Sacred Metropolis of New Jersey, which by God's grace I usurped, was founded as a diocese when His Grace Bishop Silas of Amphipolis, of blessed memory, was elected its first bishop by the Holy and Sacred Synod of the Ecumenical Patriarchate on March 15, 1979. This eparchy of the Church, aside from the state of New Jersey, includes the region of Greater Philadelphia, as well as the state of Delaware, Maryland, and Virginia. In 2003, the Sacred Diocese of New Jersey, along with the other dioceses of the Sacred Archdiocese of America, by decision of the Holy and Sacred Synod of the Ecumenical Patriarchate, was elevated to the Sacred Metropolis of New Jersey. And for this momentous event, all the faith of our local church remains grateful to your all holiness. On the 24th of July 2023, the Holy and Sacred Synod of the Ecumenical Patriarchate, at the suggestion of your all holiness, looked kindly upon my humble person and elected me, despite my unworthiness, as Metropolitan of New Jersey. And from the 16th of September of that year, when I was enthroned as the Metropolitan Cathedral of St. John the Theologian, exactly 2 years ago, I have traversed the Sacred Metropolis with all my heart, with the fear of God and with the pastoral care of concern, in order to use the St. Paul's words to equip these saints for the work of ministry, for building up body of Christ. After God, I offer my unending thanks and filial gratitude to you, Your Holiness, for everything good, everything noble, everything lofty and holy that you, in your paternal love, have bestowed upon me, your unworthy but ever devoted spiritual child. As we stand here today in deepest reverence before the Ecumenical Patriarch of our pious Orthodox people, we bow on bended knees and entreat you, raise your holy hands, your holiness, and bless this beloved clergy and the Lady of the Sacred Metropolis, your paternal blessing. Bless our young people, from whom we come tomorrow, pastors and teachers, and all those we can celebrate in the pastoral ministry of our local church. Bless the teachers of our Sunday school, the Greek schools of our metropolis, who sacrifice their time and talents to teach our youth our pure faith and introduce them to the indescribable glory of the Greek language of our forefathers, the language of Homer, of the philosophers and the poets of the gospel of Christ. Of our great fathers of our church, bless our all holiness, all the esteemed archons of our Ecumenical Patriarchate, the members of the parish councils, of the Philoptochos sisterhoods, of the benefactors and donors of this Sacred Metropolis, and all the faithful gathered here today. Κατακλείοντες την ταπεινή προσφώνησή μας εκ μέσης καρδίας και άφθης αναφωνούμεν, ως ευπαρέστητε Παναγιώτατε, Πάτερ και Δέσποτα, εις την ιεράν ταύτην κληρουχίαν του Πανιέρου Οικουμενικού Θρόνου εν τη εσπερία, ομού
και εμείς μετά του υμνοδού μεγάλη τη φωνή βοόμεν και λέγομεν: κλείνω τις τραπέζεις σου εφράνθητη, καθορών σου ποιμενάρχα, τα έγκονα φέροντα κλάδους αγαθοεργίας. Εις αγαθήν ανάμνηση της ιστορικής ταύτης επισκέψεως, της ημετέρας Θεοτάτης Παναγιότητος, εις την Ιεράν ταύτη Μητρόπολη της Νέας Ιεσέης και στον περικαλήν τούτο ναό της Αγίας Μεγαλομάρτυρος Εκατερίνας, δεχθείτε παρακαλούμεν τα δώρα ταύτα της αγάπης, του σεβασμού και της αφοσιώσεως ημών εις τη Μητέρα Εκκλησία και στο πανσεβάσμιον προκαθήμενον αυτής. Είναι ένα πιτραχύλιον και ένα ομοφόριον μικρόν, όπου φέρει τας Αγίας μορφάς των μεγάλων προκατόχων ημών, του Ιερού Χρυσοστόμου και του εναγής πατρός ημών Γρηγορίου Πατριάρχου Κωνσταντινουπόλεως, τα οποία ήδη ο Οικουμενικού μας Πατριάρχης τα φοράει στην απόψινή αυτή ιερή ακολουθία της δοξολογίας. Και τούτο ουδόλως έτυχεν, τούτο γέγονε διότι την ευλωτίαν και την παρησίαν του πρώτου ως και του ποιητικόν χάρισμα και το βάθος της θεολογίας του δευτέρου πολλάκις κατήδομεν εν της μνημειώδης λόγης και της εξαίσιης έργης της ημετέρας Θεοτιμήτου κορυφής. Πολλά και πανεφρόσινα τα έτη σας, Παναγιώτατε, Πάτερ και Δέσποτα γέννητο. Παναγιώτατε, Πάτερ και Δέσποτα, σεβασμιότατοι Άγιοι Αρχιερείς, τίμια μέλη της Συνοδείας του Παναγιώτάτου μας, σεβασμιότατοι Άγιοι Αρχιερείς, μέλη της Ιεράς Επαρχιακής μας Συνόδου, Your Eminences, Your Excellencies, Archons of the Ecumenical Patriarchate, Reverend, Very Reverend Fathers, dear dignitaries, ladies and gentlemen. Παναγιώτατε, είναι μεγάλη η χαρά της Ιεράς μας Αρχιεπισκοπής που είσαστε και πάλι στις Ηνωμένες Πολιτείες, εδώ στην Αμερική, στην πρώτη σας θυγατέρα, στο πρώτο σας παιδί, το αγαπημένο σας παιδί, την Ιερά μας Αρχιεπισκοπή Αμερικής. Εμείς, τα πνευματικά σας τέκνα, η ιεραρχία σας, οι ιερείς σας, οι κληρικοί, οι άρχοντες, οι εκπρόσωποι των αδελφών εκκλησιών, των Ορθοδόξων εκκλησιών, όλοι μας προσβλέπουμε στο πρόσωπό σας με ευγνωμοσύνη, με αγάπη, με προσδοκία και είμεθα πάντοτε ευτυχείς και ευγνώμονες όταν τα ευλογημένα σας πόδια, οι πόδες του ειρηνευτού Πατριάρχου Βαρθολομαίου, του Πατριάρχου μας, του Ποιμενάρχου μας, έρχονται εδώ στις Ηνωμένες Πολιτείες και επισκέπτονται το Πίμνιο. Αυτή τη φορά η επίσκεψή σας γίνεται με αφορμή την απονομή του βραβείου Templeton, ενός σπουδαιοτάτου διεθνούς βραβείου, το οποίο επαξίως ασφαλώς απονέμεται εφέτος στην ημετέρα Θεοτάτη Παναγιότητα. Είναι άλλη μία αναγνώριση, Παναγιώτατε, της κολοσιαίας προσφοράς σας προς τη Μητέρα Εκκλησία, προς την Ορθοδοξία, αλλά και προς ολόκληρη την ανθρωπότητα. Εσείς πάντοτε όταν κάποιος οργανισμός αναγνωρίζει την προσωπικότητά σας και την προσφορά σας, πάντοτε λόγω του ταπεινού χαρακτήρου σας λέτε ότι αυτό αντανακλά όχι στο πρόσωπό σας, αλλά στον θεσμό της Μητρός Εκκλησίας και έτσι τιμάται ο θεσμός. Είναι αλήθεια, αλλά δεν είναι και ακριβές, Παναγιώτατε, διότι εσείς είστε αυτός ο οποίος προσέδωσε κύρος, δόξα και τέτοια ευρύτητα στο Οικουμενικό μας Πατριαρχείο, ώστε δεν θα είναι και δεν είναι υπερβολή, είναι κοινή πεποίθηση όλων ότι το Οικουμενικό Πατριαρχείο εν της εφ' εξής
θα διαχωρίζεται στην ιστορία του στην προ-Βαρθολομαίου περίοδο και στην μετά-Βαρθολομαίων περίοδο. Εμείς, Παναγιώτατε, τα παιδιά σας, θέλουμε την επίσκεψή σας εδώ πάντοτε να είναι πρώτον κυριαρχική, πατριαρχική, αλλά και πατρική. Τα χρειαζόμαστε και τα δύο. Το κυριαρχική έχει σχέση με το κύρος της Μητρός Εκκλησίας, που είναι η πρωτόθρονη Εκκλησία, ο πρώτος θρόνος στην Ορθοδοξία. Αυτό το κύρος το οποίο έχετε εσείς ως προκαθήμενος της Μητρός Εκκλησίας δίνει και σε εμάς κύρος, Παναγιώτατε, δίνει και σε εμάς υπόσταση εδώ στην Αμερική. Διότι εμείς εδώ οι άνθρωποι μας μπορεί να επέτυχαν, μπορεί να ανέβηκαν ψηλά από κάθε άποψη, κοινωνική, οικονομική, πολιτική και επαγγελματική. Αλλά η πραγματική επιτυχία είναι το κύρος με το οποίο περιέβαλε αυτήν την ομογένεια, αυτήν την Ιερά Αρχιεπισκοπή, η Μήτηρη Εκκλησία της Κωνσταντινούπολεως. Διότι τι θα ήταν η Ιερά μας Αρχιεπισκοπή αν δεν ήταν δικαιοδοσία, μέρος της δικαιοδοσίας του πρώτου θρόνου της Ορθοδοξίας. Και άλλοι έχουν προκόψει εδώ στην Αμερική, Παναγιώτατε, είναι το αμερικανικό όνειρο, το οποίο το έχουν ζήσει πάρα πολλοί λαοί εδώ στην Αμερική και γι' αυτό είμαστε υπερήφανοι Έλληνες και υπερήφανοι Αμερική, και σε λίγο θα πάτε να επισκεφθείτε το Μουσείο του Αμερικανικού Ονείρου και θα δείτε όλους τους λαούς οι οποίοι προέκοψαν εδώ. Αλλά εάν για κάτι η Ιερά μας Αρχιεπισκοπή ξεχωρίζει, είναι διότι είναι προέκταση, είναι μέρος της δικαιοδοσίας του Οικουμενικού Πατριαρχείου, όχι μιας οποιασδήποτε άλλης εκκλησίας, χωρίς να υποτιμώ ασφαλώς καμία άλλη εκκλησία. Στην εκκλησία μας υπάρχει τάξεις. Ακόμα και στους αγγέλους υπάρχουν τάξεις. Πόσο μάλλον εδώ επί γης υπάρχει και τάξεις μέσα στην εκκλησία. Και το δεύτερο, Παναγιώτατε, είναι το πατρικό σας, το ποιμαντικό σας, το κύρος, το οποίο ζεσταίνει, θερμαίνει κάθε φορά τις καρδιές όλων μας. Είδατε πώς σας υποδέχθηκαν τα παιδιά μας, με τι αγάπη, με τι θέρμη, με τι σεβασμό. Πραγματικά η προσωπικότητά σας συνδυάζει και τα δύο, Παναγιώτατε, και το κύρος και την αυθεντία που αρμόζει και αναμένουν όλοι από τον προκαθήμενο της Παγκοσμίου Ορθοδοξίας, αλλά και την πατρική αγάπη, την θέρμη, την στοργή και το ενδιαφέρον που περιμένουν όλα τα παιδιά από τον πατέρα τους και από την μητέρα τους Εκκλησία. Ως παρέστητε, καλώς ήρθατε, Παναγιώτατε, Πάτερ και Δέσποτα. Allow me, Your Royal Holiness, to say a few words in English. We have wonderful guests, ecumenical guests, and guests from other churches. And of course, we have people who really prefer English as their communication language. So, we are indeed extraordinarily fortunate, Your Royal Holiness, to receive this special visitation of our spiritual father and ecumenical patriarch, His Royal Holiness Bartholomew. His presence among us for the 5th time, Your Royal Holiness, already as patriarch, his presence among us, my dear brothers and sisters, is an exceptional blessing for our Sacred Archdiocese of America, and in particular for this wonderful parish of St. Catherine. As he has come to the United States to receive the Templeton Prize for his amazing contributions to the intersection of spirituality and science around responsible environmentalism, we welcome him. We welcome you, Your Royal Holiness, with great pride and with great affection as devoted, dedicated children of the Mother Church of Constantinople. We have gathered today to receive your blessings and to receive your words. We hope to demonstrate for you that we are living up to his highest expectation of us as the first eparchy of the ecumenical throne in the New World, and that we are fulfilling our Orthodox Christian vocation to live according to Christ, so that we might feel the full force of the proverb from the Old Testament that says,
The father of the righteous will greatly rejoice. He who begets a wise child will be glad in them. We pray for his joy and for his gladness, and that we may be always such a cause for him too as his spiritual children. And now, my dear brothers and sisters, let us hear the words of our Father in Christ. Please rise for His All Holiness, our Ecumenical Patriarch Bartholomew. Ιερότατοι αδελφοί, Αρχιεπίσκοπε Αμερικής, Κύριε Ελπιδοφόρε, Μητροπολίτα Νέας Ιερσέης, Κύριε Απόστολε, και όλοι οι λοιποί αδελφοί ιεράρχε, please be seated. Don't listen to the Archbishop. This time. Ευλαβέστατοι πατέρες και συλλειτουργοί, εντιμολογιότατοι άρχοντες σοφοί και άλλοι της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας, κάτω από την ηγεσία του αγαπητού άρχοντος Μεγάλου Ακτουαρίου κυρίου Αντωνίου Λιμπεράκη, Κύριε Πρόεδρε της Κοινότητος, Κυρία Πρόεδρε της Φιλοπτώχου Αδελφότητος, όλοι οι αγαπητοί παρόντες. Με ξεχωριστή συγκίνηση και χαρά βρίσκομαι ανάμεσά σας αυτό το φθινοπορεινό απόγευμα, ερχόμενος μαζί με τους αγαπητούς εκλεκτούς συνοδοιπόρους μου από την Κωνσταντινούπολη, από το φανάρι, από το ιερό μας κέντρο, και σας φέρνω τη στοργή, την ευλογία και την αγάπη του Οικουμενικού μας Πατριαρχείου, στο οποίο έχουμε το προνόμιο όλοι μας να ανήκουμε, από τον Πατριάρχη μέχρι και το μικρότερο παιδί της ομογένειας εδώ. Όπως το είπε ο Άγιος Αμερικής προλίγου, δεν είναι η πρώτη φορά που έρχομαι στην Αμερική, και πριν γίνω Πατριάρχης και ως Πατριάρχης είχα την ευκαιρία, την ευλογία του Θεού θα έλεγα, να έρθω πολλές φορές στον μεγάλο αυτό λαό της Αμερικής, που έχει μία ηγετική θέση μέσα στον κόσμο ολόκληρο, σε αυτή τη μεγάλη αμερικανική συμπολιτεία, η οποία εκφράζει την δημοκρατία και την ελευθερία, την οποία όλοι οι άνθρωποι νοσταλγούν. Και κάθε φορά που έρχομαι στην Αμερική γεμίζω από συγκίνηση και καμάρι, όπως ο πατέρας που βλέπει τα παιδιά του να προκόπτουν, να ανεβαίνουν, να προοδεύουν, έτσι και εγώ, ερχόμενος από το φανάρι, βλέπω την ξεχωριστή, ευλογημένη ομογένεια της Αμερικής να ζει και να βασιλεύει, που λέγει ο λαός μας, και να δοξάζει το όνομα του Κυρίου και να δοξάζει το ιερό μας κέντρο, το Οικουμενικό Πατριαρχείο. Όταν βλέπω τις εκκλησίες σας, σαν αυτό τον καλυμάρμαρο ναό, έργα των χειρών σας, από τον ομπολό σας και από το ιστέρημά σας, με τον κόπο σας και με τον ιδρώτα σας. Έχω δει πολλές όμορφες, τεράστιες, μεγάλες εκκλησίες στην Αμερική. Δοξάζω τον Θεό, διότι ευλόγησε τα έργα των χειρών σας. Και δεν είναι μόνο αυτά τα υλικά που βλέπουμε, οι εκκλησίες και τα άλλα ιδρύματα, αλλά είναι τα πνευματικά έργα, τα πνευματικά επιτεύγματά σας, τα οποία δοξάζουν το γένος μας και την πίστη μας, τη Ρωμιοσύνη και την Ορθοδοξία μας. Και δοξάζω τον Θεό για αυτά. Είπε ο Άγιος Αμερικής για ποιο σκοπό ήρθα αυτή τη φορά στην Αμερική. Είναι για να δεχθώ μία τιμή, ένα βραβείο, το οποίο δεν ανήκει σε μένα αποκλειστικά,
Εγώ είμαι το όργανο της πρόνοιας του Θεού, είμαι το όργανο και ο εκφραστής του Οικουμενικού μας Πατριαρχείου και των ιδεωδών τα οποία το Πατριαρχείο ενσαρκώνει, εκφράζει και διακονεί, και παίρνοντας αυτό το βραβείο θα επιστρέψω στην πόλη και θα πω στους αδελφούς μου και στα εκεί ολιγάριθμα δυστυχώς πνευματικά μου τέκνα, ότι οι κόποι μας στο φανάρι κάτω από δύσκολες συνθήκες δεν πηγαίνουν χαμένοι, αναγνωρίζονται, επιβραβεύονται, τιμώνται. Αδελφοί μου, βρισκόμαστε στον ναό της Αγίας Μεγαλομάρτυρος και Πανσόφου Εκατερίνης. Μιλώντας για την Αγία Εκατερίνη ιδιαιτέρως αυτές τις μέρες, αυτόν τον τελευταίο καιρό, δεν θα μπορούσαμε να μην θυμηθούμε το μεγάλο ιστορικό μοναστήρι της στο Σινά, που το έκτισε ο μεγάλος αυτοκράτορ του Βυζαντίου Ιουστινιανός, εκεί στα βάθη της ερήμου, κάτω από την σκιά του όρους Σινά, όπου ο Θεός ομίλησε στον άνθρωπο. Εκεί διαμέσου πολλών αιώνων υπηρετούνται τα ιδεώδη της πίστεώς μας και του γένους μας. Γενεές γενεών μοναχών εμόνασαν σε αυτό το μοναστήρι, δημιούργησαν και φύλαξαν πολιτήμους, θρησκευτικούς και πολιτιστικούς θησαυρούς. Υπέστησαν πολλά δεινά διαμέσου των αιώνων. Δεν είναι εύκολο πράγμα να είναι μία χριστιανική σταγόνα εκεί σε ένα αλόθρησκο περιβάλλον, μακριά από τα αστικά κέντρα, μέσα στην έρημο, κυριολεκτικά. Και όλα τα αντιμετώπισαν οι πατέρες οι Σιναΐτες με κουράγιο και με ελπίδα. Τον τελευταίο καιρό ξέσπασε μια μεγάλη περιπέτεια για αυτούς, κινδύνεψαν να χάσουν το μοναστήρι τους, την περιουσία του μοναστηριού, η οποία τους παρέχει τα προστοζήν, και επεστρατεύθησαν κυβερνήσεις, οργανώσεις, επιμέρους άτομα. Η Μητέρα Εκκλησία της Κωνσταντινούπολεως στάθηκε από την πρώτη στιγμή στο πλευρό τους, και με τη χάρη του Θεού και της Αγίας Εκατερίνης μπορούμε να πούμε ότι πέρασε η μεγάλη τρικυμία. Προχθές την Κυριακή οι Σιναΐτε πατέρες σχεδόν ομόφωνα εξέλεξαν τον νέο ηγούμενο και αρχιεπίσκοπο Σινά Φαράν και Ραϊθό, τον Αρχιμανδρίτη Σιμεών Παπαδόπουλο, ο οποίος σε λίγες μέρες θα έρθει στο φανάρι να υποβάλει τα σέβη του και να ζητήσει την ευλογία του Οικουμενικού Πατριαρχείου για την έναρξη της διακονίας του ως ηγουμένου και ως αρχιεπισκόπου. Και είναι αξιέπαινοι οι πατέρες ότι μπόρεσαν αμέσως μετά την παραίτηση του μέχρι προχθές Αρχιεπισκόπου Δαμιανού να ομονοήσουν, να ξεπεράσουν τις ανθρώπινες αδυναμίες και φιλοδοξίες και να αναδείξουν ένα νέο αρχηγό τους, πατέρα τους, ηγούμενό τους. Αδελφοί μου, σήμερα η Εκκλησία μας γιορτάζει την Αγία Σοφία και τις τρεις θυγατέρες της, την πίστη, την ελπίδα και την αγάπη. Αυτές τις μεγάλες αρετές τις αναφέρει ο Απόστολος των Εθνών Παύλος και προσθέτει πίστης, ελπίς, αγάπη, μείζον δε τούτον η αγάπη. Η αγάπη υπερέχει όλων των άλλων αρετών
Η αγάπη είναι η πεμπτουσία της χριστιανικής μας πίστεως. Η αγάπη είναι το θεμέλιο της Εκκλησίας και το θεμέλιο κάθε ανθρώπινης κοινωνίας. Εάν αυτή η κοινωνία θέλει να ευδοκιμεί και να προοδεύει, πρέπει να έχει ως βάση, στερεά βάση, την αγάπη, η οποία όταν λείπει, οι κοινωνίες και οι λαοί διαλύονται. Θα με επιτρέψετε να συνεχίσω στα αγγλικά, με τα όσα αγγλικά μπορώ να μιλήσω και να πω περισσότερα πράγματα για αυτή την μεγάλη αρετή της αγάπης. Your Eminence Archbishop Elpidophoros of America, Your Eminence Metropolitan Apostolos of New Jersey, dear brother hierarchs, Your Eminences, Graces, Archontes, dear clergy and faithful, beloved children in the Lord. With the blessing of the great martyr Catherine the All-Wise, της Πανσόφου Εκατερίνης, we rejoice to be with you, the extraordinary children of the Ecumenical Patriarchate. You are the faithful workers in the vineyard of the Lord, which we know as our first eparchy in the New World, the Greek Orthodox Archdiocese of America. We express our thanks to Alexandra Veletsis, the chair of this gathering, recognizing her connection to us through her father Stephen, who is from Constantinople, and we thank all those who have assembled for this doxology and blessing, all of you. We are deeply moved to be with you and to behold in your faces the light of Christ, shining through your countenances. You bring us joy and illumine our patriarchal heart, for you demonstrate the truth of our Lord's saying. Εν τούτο γνώσονται πάντες ότι εμεί μαθητέ εστέ, εάν αγάπην έχετε εν αλλήλεις. This is how all people will know that you are my disciples, if you love one another. We might even go one step further and say, this is how you will know that you are my disciples, if you love one another. Indeed, beloved spiritual children, we are all children of the one family of God, who is our eternal Father. And like any family, where there is a natural love that emerges over time, we have the capacity for a supernatural love in this wondrous family that is the Holy Church. And this love for one another is the key to making every aspect of our church life superlative. For everything that we say and do in our wonderful church communities, like this parish here in Falls Church, finds its fulfillment in our relationships with one another. As the evangelist John reminds us bluntly in his first epistle, truly if you do not love your brother or sister whom you have seen, how can you possibly love God whom you have not seen? Αγαπητοί χριστιανοί, here we see in the utmost simplicity the key to a satisfying and fulfilling spiritual life, a life that purports to love God. We can engage with the Church at every level, liturgically, theologically, ethically, socially, but if we withhold our love from our sisters and brothers,
and even from our neighbors, in opposition to what the Lord has commanded us, we shall not find the satisfaction for which our souls yearn. Everything that our Holy Church teaches and preaches revolves around the core, the heart-centered message of God's love for humankind and for all creation. Love is the reason that we have been created in the first place. And it is love that has reached down to us from the heaven of heavens and has been incarnated in the divine person of our Lord. He taught us the way of love, and to give us the capacity to receive and to express love, he ascended the Holy Cross, whose discovery we celebrated just 3 days ago. For it was love that led him to the cross, love that raised him from the dead, and love that exalted him into the tabernacle not made with hands, acheiropieto, in his divine ascension. Finally, it was love that sent the Holy Spirit to infuse us with grace, to live as he lived, to die in peace as he died, and to rise again as he arose. Our exhortation to you today also emerges from our love for you as the faithful children of the Mother Church and as the body of believers who constitute the Holy Archdiocese of America. Your faith, your works, and your attainments are a source of great pride to the Ecumenical Patriarchate. We see in you the fruits of the true vine that has flourished, planted in the soil of the new world. You have brought forth a magnificent structure in which to practice the faith of the apostles, replete with every hallmark of genuine Orthodox Christianity. But the structure of the house does not make of it a home. That only comes from being the spiritual family that supports one another, that helps one another, that loves one another. Therefore, our closing word to you is the same as the Lord spoke to his disciples 2,000 years ago. Αγαπάτε αλλήλους. Τόσο απλά, τόσο όμορφα, με δύο λέξεις. Love one another. Through the intercessions of St. Catherine, the all-wise great martyr, may you be abundantly blessed with every celestial benediction, so that you and your loved ones may always enjoy God's bountiful grant, infinite mercy, and unending joy. Amen. Άγιε, για την Εκκλησία της Αγίας Κωνσταντινίδης, για την αγάπη σας, ποιος είναι ο ιερέας? Άξιος. Άξιος. Πάρτε αυτό.
φωνή.